Δεν ξέρω αν ακούτε αυτό. Γεια σας. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που έχει τη φωνή μου, μπορεί να γίνει σε αυτό, δεν ξέρω. Εκεί υπάρχει σήμα και κάνω τα βίντεο κανονικά. Δηλαδή εκεί τώρα που κανονικά βίντεο. Στο tablet το κάνω, τα ανεβάζω, αλλά εκεί παίζω κανονικά Roblox. Αλλά δεν ξέρω αν ακούτε βασικά, μπορεί να με ακούτε, μπορεί να μην ακούτε. Έχω δείξει, δεν θα κάνω face reveal. Έχω κάνει, αλλά αυτό δεν θα πω τώρα σε ποιο βίντεο είναι. Ήθελα να κάνω δωμάτιο τώρα. Κάτσε, δεν έχω δείξει από εδώ, σωστά. Ναι, αυτό δεν είναι δικό μου, αυτό είναι της αδερφής μου. Δεν ξέρω καταλάβει τη μούρη μου. Ούσος και Παναγία. Δεν φαίνεται, δεν νομίζω να φαίνεται. Όχι, γιατί δεν έχω δείξει ακόμα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, δεν ξέρω να κάνω κάτι. Δεν ξέρω όλα αυτά, εντάξει. Αυτό που θέλω να πω είναι να κάνετε subscribe. Θέλουμε να φτιάξουμε 10, όχι, ναι, συγγνώμη, 100 subscribers. Μπορείτε να το κάνετε αυτό. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Please. Μακάρι να μπορούσα να κάνω subscribe, αλλά μόνο όταν φτάσουμε 10. Ξέρεις κάτι, θα κάνω face reveal αν πάρουμε 10 subscribers. 10 subscribers. Όχι, αυτό είναι, συγγνώμη. 10. Ωραία. Αυτά. Shout out στον Billy και στον το καμποκακανάκι. Αυτοί είναι οι δύο. Καλό, όχι το καμποκακανάκι. Αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Στα σχόλια πείτε τι μπορεί να κάνω. Γεια σας.